Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο part στο κανάλι μας που θα πάμε να συνεχίσουμε που σου είπαμε την προηγούμενη φορά, δηλαδή την προηγούμενη φορά που πώς θα φτιάξουμε ένα μαγαζί. Λοιπόν, θα με βοηθήσετε σήμερα να φτιάξω ένα μαγαζί πάλι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να το φτιάξουμε, να μου πείτε κι εσείς που να το φτιάξω. Εντάξει, ωραία, πάμε. Λοιπόν, ένα like, μια εγγραφή όσοι είστε καινούργοι και ας ξεκινήσουμε. Όπως βλέπετε έτσι φύγαμε, έτσι έμεινε. Καλά, εντάξει, έπαιξα λίγο να δω πως την έχουμε κάνει. Είδα αυτό εδώ πέρα το σπίτι και μου θύμισε που κάναμε μαζί. Και είδα και το βίντεο μας που φτιάξαμε. Ωραία. Αυτό λέω έκανε έτσι ευτυχώς. Λοιπόν, σκάσε. Σκάσε είπα. Περιμένετε λίγο παιδιά. Κάτσε εκεί. Καλά. Μάου. Σκάτσε ρε Λί. Έλλη. Πλάκα κάνω παιδιά. Ωραία, πάμε εδώ. Πάμε να δούμε που θα φτιάξουμε το μαγαζί. Ωραία. Παιδιά, ήρθε η μάνα μου. Ήρθε η μάνα μου και άμα μιλήσει να έρθει την μάνα μου. Πώς και αν δεν ο αδελφός μου. Λοιπόν, πού να το φτιάξουμε ρε παιδιά. Αυτό εντάξει είναι η αποθήκη. Λέτε να σπάσω λίγο το δέντρο και να βάλω έτσι μπαμ μπαμ μέχρι εδώ, ξέρω εγώ, κάπου μακριά λίγο να είναι. Λες να το κάνω έτσι. Καλά, ας το κάνω έτσι εδώ, φτιάξω έναν χώρο. Η μάνα μου είναι. Έλα. Και έρθει η μάνα μου. Μα πήγαινε μέσα να κάνω βίντεο για το YouTube, για το YouTube. Ναι, ναι. Πες να έχεις το... Σας αγνώρισε τελείως. Δεν καλά που να προλάβω κι εγώ να πω πες να γεια στα παιδιά. Δεν πειράζει. Μπορεί να το πει και αυτή, είναι έτσι μόνη της. Πώς να το πω. Ωραία παιδιά, αυτός είναι ο χώρος, πιστεύω είναι καλά. Πιστεύω είναι καλός χώρος. Εσείς τι νομίζετε, είναι καλός ή σκατός? Ήθελα απλά να το σπάω τελείως αυτό. Θα φτιάξω επιτόπου, όπα ρε, ή μην τα σπάς. Σου λέω. Πάρτε λίγο τον πουλό. Πάρτε λίγο τον μπούλι ραμ σαμ σαμ. Ωραία, πήραν τον μπούλι ραμ σαμ σαμ. Ωραία, εδώ θα γίνει το μαγαζί τέλος πάντων. Πάω εδώ. Ήρθε η ώρα να σας πετάξουμε από τον κρεμό μικρό μου φυτό. Αντίος, στα αρχίδια μου, για σας αγαπητοί. Θα είναι σαν μπαρ το μαγαζί, τέλος πάντων. Το καιρό μου, τη βροχή. Έθριος, ούτε καν βροχόπτωση δεν θέλω. Μαλάκα, πάρει το βούλο τώρα. Άιντε. Εντάξει, το μαγαζί καλά είναι που το φτιάχνω εδώ, μπροστά στα σπίτια εδώ. Καλά, αυτό το σπίτι είναι λίγο... Είναι έτσι εδώ, με το που κατέβει ο άνθρωπος που θα σκοτωθεί.
προτιμείς έτσι. Oh, what the fuck. Τώρα και να κάνω μαλακία. Ή όχι. Το βάλω εδώ. Ναι, μπέκα μέσα. Μια χαρά. Τι μαλακία. Καλά, να κάνω και εδώ ένα χώρο έτσι μικρό να έχει. Τι είναι ωραία, όχι να το βάλω μέρα. Μέρα, γάμω τη μάνα σου μέρα. Ωραία. Θα κάνω εδώ. Εδώ, έτσι, έτσι, έτσι. Έτσι, έτσι, κοκορέτσι. Λάκι. Λάκι, καβλάκι, σκύμπιδι Μητσοτάκη. Ωραία. Βγαίνει. Θα κάτσω να πάω λίγο στην αυλίτσα μου. Τις μαγκίνες κέρι. Οπα. Οπα. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Εντάξει, μικρή είναι. Δεν πιστεύω πως είναι και άσχημη. Μια χαρά. Ιαχα. Τα βραζιλιάνικα. Λοιπόν, γιατί έβαλα τις πόρτες μέσα, είμαι ηλίθιος μάλλον. Εντάξει, το έχουμε εδώ το πατέρ του. Αυτά εδώ ρε, πως για να τα χάσω κιόλας θες. Δεν τα χάσω, μίλα ρε μη φας ανάποδη. Μαύρο κεφτέ, μαύρο κεφτέ. Σε ένα μαύρο κεφτέ, ναι είπα σε ένα μαύρο κεφτέ. Σκάσε τώρα και κοίτα. Για μιλάω με τον εαυτό μου γιατί είναι μαλάκας ο εαυτός μου. Συμπαθώ πιο πολύ το να είμαι στον έξω κόσμο παρά τον εαυτό μου γιατί όλοι βριζόμαστε. Σίγουρα δεν του βρίζω τη μάνα και δεν μου βρίζει και αυτό στη μάνα. Νο, καμία σχέση. Σίγουρα. Ένα μαγαζί. Όχι με μεγάλο. Μόνο 650 τετραγωνικά. Μην αγχώνεστε, καθόλου μεγάλο. Σίγουρα δεν είναι πιο μεγάλο από τη βίλα στην πραγματικότητα. Παιδιά, άμα δεν σας αρέσουν πλάκες μου, μην γράψτε μου. Μαλάκα, θα θέλετε. Καλά, εντάξει, άμα μου πείτε μαλάκα, δεν εμβριάζω, αλλά δεν πιστεύω να με βρίσετε εσείς. Εσείς είστε καλά παιδιά. Και εγώ είμαι μαλάκας παιδί. Γιατί δεν ξέρω πού να τα βάλω. Αλλά και εδώ φαίνεται η βιβλιοθήκη και εδώ είναι σπασμένος ο τοίχος γάμο γιατί. Εδώ σπάω το βέλιο που έχουν πλήρει τα ευαίσθητα. Συγγνώμη για την έκφραση κιόλας, αλλά φαίνεται. Καλά, άστο έτσι. Σιγά, μοντέρνο είναι και έτσι. Το κουρέψαμε τουλάχιστον. Αν μεγαλώσει ξανά το μαλλί του, δεν φταίω εγώ, δεν το ξανακουρεύω. Μετά θέλω και ανταμοιβή. Μετά έχω και ανταμοιβή. Μαγαζί είναι αυτό. Θα γράψω μια ταμπέλα. Πού είναι οι ταμπέλες? Πού ταμπέλες γάμο. Μάλιστα, ταμπέλες που θα φάω ανάποδη. Πέρα από την πλάκα. Εγώ όπως δεν θα φάω ανάποδη, μαλακά. Ναι, από μένα θα φας ανάποδη, γιατί υπάρχει πρόβλημα. Θέλεις να είναι κάποιος άλλος, μήπως? Όχι. Σκάσε. Τότε. Ναι, μαλάκα. Ταμπέλα είναι αυτό. Άμα το λες αυτό ταμπέλα, είναι και η μάνα μου ταμπελάκια. Αν δεν φέρει την κανονική τώρα, όχι αυτή την παραδοσιακή. Λοιπόν, τη βάλουμε εδώ. Ταβέρνα, μαγαζί. Για να πούμε και κάνω σπινάκι. Μακαρονάδα, θέλω να βάλω καρμπονάρα. Μια χαρά. Τσίπουρο, φιλέτο, κοτόπουλο, μακαρονάδα και καρμπονάρα. Μια χαρά.
Θα βάλουμε και από εδώ για ποτά. Πορτοκαλάδα, σπράιτ, κοκακόλα. Γαμώ. Και έλα μονάδα. Εντάξει. Καλά τα πάμε. Έλα, ωραία. Πάμε μέσα. Λοιπόν, βάζουμε αυτό και αυτό μέσα. Παίρνουμε... Άρα εδώ. Τραπέζια, καρέκλες. Λοιπόν, θα βάλουμε σε όλα τα τραπέζια. Το βάλω λίγο πιο μπροστά, εδώ ας πούμε. Έω και μπέω. Στο καρναμπέω. Ρε, βάλω την πορτίτσα. Όσο δύσκολο σου είναι. Μπάλας δεν θα βάζω πιο πίσω. Που θα βάλω τις καρέκλες. Καπαρία. Τα σκέφτεσαι, ξαπώσει κοτόπουλα. Το χαλάω λίγο, παιδιά. Να βάλω αυτές τις κολοκαρέκλες. Πάρα βοηθεία. Εμένα το πας τώρα. Εμένα. Εμένα θα κοιτάς με την μάνα. Εντάξει. Μια χαρά. Αν βαριέσαι να το πας μπροστά, θα βάλουμε και κάτι επιπλέον.
μου το κάνω. Ναι, και δεν θέλω νύχτα, είπα. Έτσι, μπράβο. Να μ' ακούτε. Να μ' ακούτε. Για περίμενα. Άλλο, λοιπόν, κάτσε και εσύ. Αυτά θα πάρω. Και πάμε στα potions. Στα ποτάκια καλά. Φαγητά. Κρεατικά θα πάρουμε, έχει γάματα τώρα. Να τα. Μπριτζόλα. Χινή μπριτζόλα. Ψωμί αν δεν σερβίρεις. Ψάρια. Κοτόπλα. Μπρο, αυτά τα βλέπω και τα ζηλεύω. Πάω την πλάκα. Βάλω και κάτι ακόμα. Και σούπα. Α, ναι, και καλά ότι είναι η μακαρονάδα. Να μπορώ να φτιάξω. Γαμώ τη βοηθούς. Σκάσε τώρα. Μαλάκα μαγαζάρα μιλάμε. Χωρίς πόρτα. Ό,τι πρέπει. Άρα τώρα μας τρελάνε. Πάμε παίξω. Λοιπόν, μπήκε, ωραία. Πάμε λίγο να παίξουμε. Παίξουμε λίγο. Φώτα, μπρο, αν δεν έχει μαγαζί τώρα. Τι μαγαζί να είναι. Καλά, εντάξει, θα είναι μαγαζί, αλλά χωρίς φώτα, κίτσο. Ούξινος εσύ. Ωραία, τώρα είναι καλά. Και για να γίνει πιο παραδοσιακό, φίλε, καταρχάς, ταβέρνα, πρώτο καλό, πρώτο σημαντικό. Ταβέρνα χωρίς έξω πράγματα δεν γίνεται. Τραπεζάκια, να βλέπεις τη θέα, να βλέπεις και το χιόνι που δεν έχει λίγο, ένα τίκ παπαριές έχει. Καλά, το τίποτα. Πρώτη τραπεζαρία. Ναι, να κοιτάμε ευθεία όμως, φίλε. Να είμαστε και λίγο του Γαλλίου. Δεν θέλω να το πάμε με το κακό, θα πάμε με το κακό. Ένα τραπέζι λίγο στην άλλη Παναγία. Εδώ που θα είναι τετράδα. Εδώ κοίτα. Εδώ θα βάλω κάτι επιπλέον. Προσθέτω λίγο. Εντάξει. Ακόμα εντάξει είναι λίγο νωρίς, μια διάδα. Κάτσε ρε φίλους, θα βάλω και εδώ μόνο. Θα γίνει και εδώ τετράδα. Ψεύσουμε πολλά άτομα, βγάλουμε πολλά μάνι. Καλά μάνι, χωριό τη φτιάχνω έτσι εγώ. Προσπαθώ. Πάρε την καρέκλα τώρα. Λοιπόν, ίσιο μπεσάιντε τώρα. Και εσύ. Αν δεν πες ίσιο και εσύ μας τα έπαιξες.
Εσύ θα σου μπει αυτό τώρα, πολύ ξύλο φαίνεται. Πάμε εδώ τώρα. Παίρνω κάγκελα, γιατί οποιαδήποτε στιγμή μπορεί να γίνει το οτιδήποτε και να κάνω τούμπα που σου πάρουν. Θα κάνω εδώ. Και μετά ψαχνόμαστε. Και εδώ σε περίπτωση που γίνει κάτι. Εντάξει, εδώ είναι μια χαρά. Πρώτα πράγματα. Λοιπόν, τι κάνω? Λοιπόν, έφτιαξα το μαγαζί. Για να το δω ρε παιδιά, πώς φαίνεται. Ωραίο είναι. Μικρό, πολύ κάτοικοι. Καλά, να φτιάξω κι άλλο. Άντε παιδιά, το κλείνω το βίντεο. Τα λέμε στο τρίτο part. Που στο τρίτο part, παιδιά, θα φτιάξω θα φτιάξουμε άλλο σπίτι. Γεια!